γένη του Θεού μαζί σας. Αυτό είναι το τρίτο επεισόδιο και χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Καθώς μιλάμε για χρήματα και τη σημασία των χρημάτων. Για τη σχέση μας με τον Θεό μας και τις σχέσεις μεταξύ μας. Φυσικά, κάθε άτομο χρειάζεται χρήματα αλφα, όπως έχουμε ξαναπεί, και πάντα φοβόμαστε. Στην πραγματικότητα, οι περισσότεροι άνθρωποι φοβούνται το μέλλον. Έχουν φόβο. Για το λόγο αυτό, τα χρήματα αποκτούν ουσία. Και για τους πλούσιους και για τους φτωχούς. Στους φτωχούς, φυσικά περισσότερο, γιατί οι φτωχοί έχουν πάντα ανάγκη από πράγματα καθημερινά. Πρέπει να σκεφτούν για πράγματα όπως «έχω παιδιά και θέλω να τα εκπαιδεύσω». Πρέπει να πληρώσω τα δίδακτρα. Πρέπει να φάω. Δεν έχω σταθερή δουλειά. Ίσως να έχω δουλειά σήμερα, αλλά μετά από μία εβδομάδα, μετά από ένα μήνα, μπορεί να μην έχω δουλειά. Η εταιρεία στην οποία εργάζομαι, η κατάστασή τους δεν είναι καλή. Ειδικά αυτές τις μέρες. Έτσι, μπορείτε να δείτε, οι φτωχοί είναι πάντα ασταθείς και φοβισμένοι. Και οι πλούσιοι είναι δύο ειδών άνθρωποι. Οι πλούσιοι, οι περισσότεροι φυσικά, είμαστε δεμένοι με τα χρήματα. Και κερδίζουμε πολλά χρήματα. Ίσως πολύ περισσότερα από όσα χρειαζόμαστε. Χρήματα στις τράπεζες. Χρήματα σε επενδύσεις. Χρήματα στο χρηματιστήριο. Υπάρχουν πολλά πράγματα στα οποία είμαστε προσκολλημένοι. Ανησυχούμε και εμείς. Φοβόμαστε. Οι τιμές έχουν αυξηθεί. Οι τιμές έχουν μειωθεί. Η τιμή της γης έχει αυξηθεί. Χρήματα. Χρυσός. Έχουν αυξηθεί. Και ούτω καθεξής. Έτσι και οι δύο ζουν μέσα στο φόβο. Με πόνο. Και δεν ξέρουν τι τους επιφυλάσσει το μέλλον. Ειδικά οι φτωχοί. Τι λέει λοιπόν ο Θεός σε αυτή την περίπτωση? Ο Θεός λέει, αν έχεις πίστη όσο ένας σπόρος μουστάρδας. Μπορείς να πεις σε αυτά τα βουνά, μετακινηθείτε και θα μετακινηθούν. Δηλαδή, σκέψου το, εγώ και εσύ. Με μία πίστη μεγάλη όσο ένας σπόρος μουστάρδας. Που είναι ο πιο μικροσκοπικός από τους μικροσκοπικούς σπόρους. Μπορώ να πω σε αυτό το βουνό να μετακινηθεί και θα μετακινηθεί. Φυσικά, οι άνθρωποι λένε, είναι πραγματικά δυνατόν. Φυσικά και είναι δυνατόν. Θα σας πω μία απλή ιστορία. Στην εποχή των Μαμελούκων υπήρχαν κόπτες και φυσικά. Η πλειοψηφία της Αιγύπτου ήταν χριστιανοί. Κάποτε ήταν ένας Τούρκος κυβερνήτης. Φανατικός. Λοιπόν, αυτή είναι μία αληθινή ιστορία. Τους είπε, μάζεψε τον αρχηγό της εκκλησίας, τον Πατριάρχη. Και του είπε, εσύ, στη βίβλο σου, λες. Αν έχεις πίστη στο μέγεθος ενός κόκκου μουστάρδας, μπορείς να πεις σε αυτά τα βουνά να μετακινηθούν και θα μετακινηθούν. Έχω κάτι να σου πω. Πρέπει να μου αποδείξεις αυτά τα λόγια. Και αν τα βουνά δεν μετακινηθούν, θα πρέπει να γίνεις μουσουλμάνος. Ή θα πρέπει να πληρώσεις φόρο τιμής. Αλλιώς θα πεθάνεις. Οπότε, στην πραγματικότητα, κλονίζει αυτή η ιστορία, οι κόπτες κλονίστηκαν στην Αίγυπτο. Και άρχισαν να προσεύχονται. Δηλαδή, το θέμα μεγάλωσε τόσο πολύ. Και φοβόντουσαν για τη ζωή τους. Αργότερα, είπαν ότι η Παναγία εμφανίστηκε σε έναν εργάτη, έναν τσαγκάρι. Και του είπε, πήγαινε στον Πατριάρχη, στον Πάπα. Και πες του, μη φοβάσαι. Ξέρω ότι θα μετακινήσεις τα βουνά. Μη φοβάσαι. Και αυτό είναι τόσο σημαντικό. Ακόμα και αυτός ο υπεύθυνος περιφερειάρχης θα μάθει ότι ο Ιησούς είναι ο Κύριος των Κυρίων και ο Βασιλιάς των Βασιλέων. Πήγε, λοιπόν, αυτός ο τσαγκάρης. Και ζήτησε να συναντήσει τον Πατριάρχη ή τον Πάπα. Και του είπε την ιστορία. Του είπε, η Παναγία μου είπε ότι δεν θα φοβηθώ. Και να έρθω να σου πω. Του είπε, αυτό είναι πολύ καλό. Τι καλύτερο θέλουμε από αυτό? Έτσι, μαζεύτηκαν και προσευχήθηκαν. Και η Παναγία είπε στον τσαγκάρι. Αλλά το μόνο που θέλω είναι να μαζευτείτε όλοι σε μία μεγάλη σειρά. Και να σπρώξετε όλοι μαζί. Στην κορυφή του βουνού. Σπρώξτε όλοι μαζί. Έτσι, ήρθε. Ο Πατριάρχης είπε, γνωρίζοντας ότι εκείνος εμφανίστηκε σε σένα, πρέπει να είσαι ο πρώτος. Είπε, όχι, όχι, δεν θα είμαι ο πρώτος. Θα είμαι δίπλα σου. Θα είμαι πίσω σου και θα σπρώξω τα πόδια σου από πίσω. Και έκαναν μία μεγάλη ουρά σε ένα βουνό στο Κάιρο. Το βουνό υπάρχει μέχρι σήμερα.
και άρχισαν να σπρώχνουν και να προσεύχονται. Και το βουνό άρχισε να κινείται. Και το βουνό έστριψε. Ο κυβερνήτης τους είχε δώσει συγκεκριμένο χρόνο. Για να τελειώσουν εννοώ. Πρέπει να συμβεί, για παράδειγμα, μέχρι αύριο. Όλα θα είναι το βουνό θα μετακινηθεί ή αλλιώς θα έχουν μπελάδες. Όταν ο κυβερνήτης είδε το βουνό να μετακινείται. Και όλοι οι άνθρωποι εκεί κοιτούσαν. Και είδαν ότι στην πραγματικότητα το βουνό μετακινούνταν. Έτρεξε μπροστά και κάλεσε τον Πατριάρχη και του είπε: «Σας παρακαλώ να σταματήσετε. Μην κάνετε τίποτα παραπάνω. Γιατί σας πιστεύω. Αλλά αν συνεχίσετε, όλοι οι μουσουλμάνοι εδώ θα γίνουν χριστιανοί. Οπότε δεν θα σε βλάψω ποτέ». Και θεώρησε ότι το θέμα έληξε. Και έτσι συνέχισαν να επιβιώνουν οι Κόπτες. Διαφορετικά, οι Κόπτες θα είχαν καταλήξει στην Αίγυπτο. Και αυτή η ιστορία υπάρχει ακόμα και σήμερα. Και η Εκκλησία έχτισαν εκκλησίες στο βουνό. Που υπάρχουν μέχρι σήμερα. Ένας μεγάλος αριθμός εκκλησιών και μοναστηριών πάνω στο βουνό που είχε μετακινηθεί. Και τώρα, φυσικά, θα ήθελα πολύ να σας αφήσω και να σας μεταφέρω την ειρήνη του Κυρίου μας, του Χριστού, μέχρι το επόμενο επεισόδιο με το θέλημα του Θεού.